το να κάνω προς τα κάτω. Κάτσε. Από την πρώτη στροφή ρε μάνα. Κάτσε ρε. Εντάξει, μπορούμε να πάμε λίγο ήσυχα. Γάμο το κοστάνιο μου μέσα. Όχι ρε. Μέσα. Γιατί τι βολεύεις. Α, ωραία, καλύτερο. Κάτσε γιατί. Είδες πιο καλά πάει. Μέχρι τώρα πήγε. Ποιος είπε να βγάλεις την έκτη ρε μαλάκα. Εσύ. Άι μη σε ρωτήσω τώρα, άντε. Πάρε το καπό, χιάστηκα. Μη χάσει να δάκεις πιο κάτω. Άντε θα πετάξεις το αυτοκίνητο. Νίκο, ο δρόμος από δίπλα είναι μαλάκα. Περίμενε. Λίγο, παιδί. Βασικά βγαίνεις στο χορτάρι για να πάρεις την πρώτη και μετά να ξαναπείς. Έλα, πούστη. Τώρα ποιος φταίει, εγώ. Το αμάξι. Το αμάξι. Άντε ρε πάμε, άντε. Ωραία. Μη χάσει να πάει και στην άλλη τροφή. Έλα, πάμε στοίχημα. Μόνο έκανε και τρίπ. Λοιπόν, κάτσε να κάνουμε τρεις. Όχι εδώ. Ούτε εγώ δεν το κατέφερνα έτσι. Κάμω την ισορροπία μου μέσα. Νίκο, μην στεναχωρήσω, έχουμε ακόμα πολύ γιατί για να τελειώνω. Πού θα έπαιρνα, λέει. Λοιπόν. Ρε βλάκα, ακόμα και ο αδερφός μου πιο καλά παίζει. Ο Αναστάσης. Ναι. Του βάζουμε τα μούτρα. Τι πρώτη, Νίκο. Κόμμα σου να φύγει, μαλάκα. Η πρώτη σωστή στροφή. Θα γαμίσω τώρα.
Κάτσε ρε πριν. Πάτε λίγο το κουμπί, σε πλάτη μπας που μπορείς να το καλύτερα. Δεν το κουμπί. Μισό λεπτό. Μπορώ να αλλάξω το τεκίτσι από εδώ. Όχι, το κουμπί ρε μαλάκα. Πάω τώρα. Όπιστε ρε βλάκ! Μπράβο Ηλίς!